Πατέρα Ζεύς, σύ που κινείς τον υψηπόρευτο πυρολαμπή κόσμο, στραφτοβολώντας το πιο μεγάλο κτιδοβόλημα της εταιρείας Αστραπής, σύοντας με θεϊκές βροντές των παμακάρων την έδρα, ανάβοντας μες στα νεφελοσκέπαστα νερά τη φλογοκαίουσα Αστραπή, εξακοντίζοντας λέλαπες, βροχές, δυνατές θύελες και κεραυνούς, πανφλόγους, ισχυρούς, φοβερούς, ορμητικούς σε πάταγους φλογώδεις, καλύπτοντας με βέλη το φοβερό υπτάμενο όπλο, το ταραξικάρδιο, το ανατριχιαστικό, το ευνίδιο, το βροντερό, αμόλυντο ανίκητο βέλος, με τα περιδινίσματα του ατέρμονου σφυρίγματος, το παμφάγο σε ορμή, το αδιάρρηκτο, το οργισμένο, το ακαταμάχητο του κεραυνού, ουράνιον βέλος αιχμηρό του πυρομαυρισμένου κατεβάτη, που η γη και η θάλασσα τον τρέμουν όταν αστράφτει και ζαρώνουν τα αγρίμια όταν το βροντοχτύπημα φτάσει στο αυτί, λάμπουν τα πρόσωπα στις λάμψεις και ο κεραυνός βροντοηχεί στους θόλους του ουρανού. Και όταν ξεσκίσεις τον χιτώνα, το ουράνιο κάλυμα, εξακοντίζεις τον αστραφτερό κεραυνό. Αλλά μακάριε, κρύψε το βαρύ θυμό στα κύματα του πόντου και στον ωραίον τις κορφές, τη δύναμή σου όλοι γνωρίζουμε. Αλλά αφού χαρείς μες τις πονδές, δίνε στο νου όλα τα πρέποντα και τερψικάρδια ζωή και μαζί την άνασα υγεία και τη θεά ειρήνη, την παιδοτρόφο, την λαμπροτίμητη και βίο πάντοτε ανθυρό, μεύθυνους λογισμούς.